φαντάζομαι. Πες λίγο. Να καλωσορίσουμε τον Πάνο στην εκπομπή. Καλωσόρισε Πάνο. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ που με καλέσατε. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή. Καταρχήν που βρίσκομαι δίπλα από τη Σάσα και τον κύριο Γιώργο Αντά. Έτσι, πρώτα εμείς. Τους υπόλοιπους. Η άλλη είναι πιο δίπλα, είναι πιο δίπλα. Να φύγουμε. Είναι πιο δίπλα. Είμαστε κάθε δίπλα. Η αρχηγό μου είναι η κυρία Σκορδά. Η αλήθεια είναι ότι η Μακιγέρη είναι πιο διάσημη και πιο έτσι ένα άνθρωπος που ήρθα για αυτήν, αλλά και η κυρία Σκορδά είναι... Αυτά είμαι στη Μαραγκουδάκη, αυτά λέω. Αυτά λέω, ακόμα τα λέω, ακόμα τα λέω. Η Γογό. Η make-up artist στην Γογό, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει. Η Γογό καταρχήν είναι πάνω από όλους εσάς, νομίζω. Είναι χρόνια στο χώρο και νομίζω ότι έχει βγει. Λέω τα καλύτερα. Ωραία, το ξεκινάς πάνω, για πάμε παρακάτω. Φέι. Γεια σου, Φέι. Καλώς όρισες. Καλώς βρήκα, ευχαριστώ, με δέχτηκες την εκπομπή σου. Να ρωτήσω τώρα. Εσύ πού μεγάλωσες? Να τα δούμε λίγο τα πράγματα την αρχή. Λοιπόν, εγώ μεγάλωσα αρχικά σε μια οικογένεια με αρκετά πειθαρχημένη. Ο μπαμπάς μου ήταν στρατηγός δικαστής, οπότε έπαιρνε μεταθέσεις όλη την Ελλάδα, οπότε έχω γυρίσει αρκετά μέρη. Πέρασα κάποια χρόνια στην Καβάλα, στην Ξάνθη, στην Αλεξανδρούπολη, Αθήνα ξαναήρθα, ξαναέπειτα. Δηλαδή ήταν ένα κομμάτι το οποίο με στιγμάτισε γενικά και από τα παιδικά μου χρόνια. Δύσκολο για ένα παιδί? Είναι πολύ δύσκολο. Θεωρώ ότι το να αναλάσεις τις παρέες σου είναι πάρα πολύ κακό για ένα παιδί, το να μπαίνεις στη διαδικασία να γνωρίζεις άλλα παιδιά κάθε χρόνο. Και να πρέπει να συστηθείς. Να συστηθείς, να αυτοπροσδιοριστείς και το πιο λογικό είναι ότι δεν μπορείς εύκολα να δεχτείς τον εαυτό σου μέσα σε αυτό. Δηλαδή δεν αποκτάς φίλους, παλεύεις με τη μοναξιά σου, γίνεσαι πιο δυνατός βέβαια και μαθαίνεις ότι όσο μεγαλώνεις ότι πρέπει να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου. Μάλιστα. Ο μπαμπάς σου τώρα είναι ιερέας. Ο μπαμπάς μου τώρα είναι ιερέας. Είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Δηλαδή με το που αποστρατεύτηκε έκανε το όνειρό του. Πώς έγινε αυτή η επιλογή? Νομίζω ότι ήταν κάτι που το ήθελα από πολύ μικρός. Το είχα συζητήσει και με τη μητέρα μου. Γενικά... Στρατιωτικός δικαστής. Δικαστής, ναι, στρατοδίκης. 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 Ναι. Μάκρα, τα δύο άκρα, ναι. Και μετά αποφασίζει. Το είχε από πριν, από πολύ μικρός ήταν κοντά στην εκκλησία. Γενικά ήμασταν μια οικογένεια που ήμασταν κοντά στην εκκλησία. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι ήταν ένα όνειρό του που εκπληρώθηκε μετά. Μην ξεχνάμε ότι τα χρόνια που ο μπαμπάς μου μπήκε στη ΣΑΣ και τελείωσε ήταν χρόνια που. Ο στρατιωτικός είχε κάποια δύναμη και ήταν ένα πολύ καλό επάγγελμα για να φτιάξει το μέλλον και την οικογένειά του. Και με καλά λεφτά κάποτε. Και με πολύ καλά χρήματα. Οπότε ήταν πολύ ωραίο για να στήσει μια οικογένεια και να έχει και τέσσερα παιδιά. Γιατί είμαστε πολύ τεκνοί. Πολύ τεκνοί. Ναι, πολύ τεκνοί. Ο δήμαρχος στρατιωτικός, ο παπάς ήταν ίδια κάστα. Ίδια κάστα, ναι, ίδια κάστα. Απλά εντάξει, εκείνη την περίοδο ο παπάς μου ήθελε να σπουδάσει κιόλας. Δηλαδή έχει τελειώσει νομική σας, οπότε ήταν ένας άνθρωπος που ήθελε να ασχοληθεί με όλο αυτό. Εσύ από ό,τι θυμάμαι, έχεις πάρει μέρος και σε άλλα προγράμματα όπως είναι το Survivor? Εγώ είχα προγράμματα σαν το Survivor, όχι. Το Survivor... Είχες κάποιες τηλεοπτικές παρουσίες? Ναι, είχα κάποιες τηλεοπτικές παρουσίες. Καταρχήν είχα ξεκινήσει γιατί είχα σπουδάσει 4 χρόνια στη σχολή του Σταμάτη Μαλέλη, στην δημοσιογραφία βέβαια. Τα φιλιά μας στο Σταμάτη. Μετά το πανεπιστήμιο. Οπότε... Έχεις μιλήσει τώρα με τον Μαλέλη? Βέβαια, τον έχω δει πολλές φορές. Πολλές φορές τι έχω δει. Σου έχει πει? Είναι πολύ περήφανος για την πορεία τη δικιά μου και για τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζομαι όλο αυτό το κομμάτι. Του αρέσει ο τρόπος που εκφράζομαι και μιλάω. Ο Μαλέλης είναι στο Sky. Ναι, είναι στο Sky. Ναι, ναι, έχει σχολή που είχε σωστά. Στο Sky. Ήταν ναι. Είναι στέλεχος στο πάρα πολλά χρόνια. Είχε δουλέψει στο Fumu Live. Είχα δουλέψει στο Fumu Live. Δουλέψει, κάναμε πρακτική τότε, σαν δημοσιογραφία. Μάλιστα. Είχα δουλέψει και με το Θέμη Μάλι στο κομμάτι της Ελεονόρας τότε που έκανε το πρωινό, πρωινή μελέτη. Τις εκπομπές. Τις εκπομπές. Και με τη Χριστίνα Λαμπύρη. Είχαμε Star Full. Ναι, εντάξει, κάναμε την πρακτική μας εκεί κάποια πράγματα. Σε πολλές εκπομπές ως καλεσμένος είχαμε δει εμείς. Είχα πάει με το πτυχίο μου στην εκπομπή του στον Ενικό, του Νίκο Χατζηνικολάου. Ναι, είχα μιλήσει τότε. Είναι ένα κομμάτι που τα κοινά με ενδιαφέρουν πάρα πολύ. Οπότε ήταν κάτι το οποίο με ενδιέφερε. Γενικά πάνω και σε εκλογές έχουμε δει και αυτά και στο σύνταγμα και τέτοια. Ναι, σε βίντεο. Σε βίντεο. Αυτά είναι να πανηγυρίζει. Να πανηγυρίζει. Νομίζω ότι ένα παιδί, επειδή μεγαλώσαμε μια δεκαετία, η οποία η τηλεόραση δημιουργήθηκε με εμάς. Δηλαδή εμείς μεγαλώσαμε από το 90-89, ζήσαμε τη δημιουργία τη τηλεόραση και τη δημιουργία των δικών σα. Τη ιδιωτική. Οπότε είχαμε πρώτη εσάς. Και είναι λογικό. Εσάς ενώ τα τηλεοπτικά μετά πρόσωπα. Άρα σε ηλικίες ενώ όλο αυτό. Με έλκε στην ηλικία των 20 με 25-27. Πλέον είναι κάτι το οποίο έχω αλλάξει τον τρόπο σκέψης. Πήγες όμως σε κάτι τηλεοπτικό τώρα επίσης. Ναι, ήταν όνειρο ζωής γι' αυτό. Τώρα για την μπερδεύομαι. Εσύ δεν είχες. Ποιος ήταν αυτός που πήρε μέρος σε ένα άλλο Survivor? Όχι αυτό, ο Λάμπρος. Να ρωτήσω κάτι, πληρώθηκες ποτέ από την τηλεόραση? Είναι ένας διεθνής ποδοσφαιριστής και είναι τεράστιο όνομα. Πληρώθηκες. Εσύ όμως είχες μια τηλεοπτική τέλος πάντων εμπειρία, αλλά από ένα άλλο πόστο που δούλευες και έκανες την πρακτική σου ως δημοσιογράφος. Ναι, και γι' αυτό αυτό όλο μου φαίνεται λίγο περίεργο, γιατί εμείς τώρα είμαστε νέα πρόσωπα τα οποία η δύναμη της τηλεόρασης μας έβγαλε μπροστά, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν και παιδιά πίσω από τις κάμερες που δουλεύουν τόσο πολύ και έχουν τόσες
ιδέες και τόσα πράγματα να κάνουν και ξαφνικά εμείς μπαίνουμε μπροστά. Δεν πιστεύω ότι αυτό είναι πολύ σωστό. Νομίζω ότι πρέπει να ακούγονται όλα. Εσύ θέλεις να κάνεις κάτι δικό σου, τηλεόραση, τηλεοπτικό. Έχω κάποιες προτάσεις που συζητάω ήδη. Κάνεις δική σου εκπομπή, ας πούμε. Δική μου εκπομπή. Δεν είμαι ενδιαφέρει το να είμαι το πρώτο βιολί που λένε και δεύτερη και τρίτη θες, δεν με πειράζει. Απλά το κόνσεπτ το δικό μου είναι καθαρά στήλ, όπως ήταν τα παιχνίδια χωρίς σύνορα στην Ερτένα, θυμάσαι όταν ήσουν εκεί. Ήτανε... Θυμάσαι τον Κώστα στην κρατική. Το θυμάμαι τον Κώστα, ναι, το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Τον παρακολουθούσε και σε ρεπορτάζ. Όχι, όχι, ήταν στην Δυσίδηση. Στο Δελτίο Ειδήσεων, τον έβλεπα που και σαν δημοσιογράφο. Τον θυμάμαι, ναι. Άρα έχει δει πολύ τηλεόραση στη ζωή. Πάρα πολύ τηλεόραση. Και φαίνεται αυτό. Παιδιά, να ρωτήσω κάτι εγώ. Έχει από το Survivor, συγγνώμη εγώ, με το βγήκε από το Survivor ο Πάνος, έπαιξαν συνέχεια πάρα πολλά βιντεάκια που το λέγαμε και εμείς εδώ στην εκπομπή που ήταν, φαινόταν ότι είναι παντού. Παντού δηλαδή. Και ο Μιτσάρης σε κολλάω. Ότι είσαι παντού. Ναι, εντάξει, δεν είναι κακό νομίζω. Όχι, απλά φαίνεται ότι σου αρέσει πάρα πολύ τηλεόραση. Δεν θέλω να ρωτήσω, επειδή μου ήσουν τόσα χρόνια από ό,τι καταλαβαίνω, δεν ήταν ένα πέρασμα 2-3-6 μήνων ενός χρόνου. Έχει πληρωθεί ποτέ από τηλεόραση? Όχι, δεν έχω πληρωθεί. Τα τέσσερα πρώτα χρόνια. Όμως τώρα, με τα τέσσερα. Κοίταξε, πάντα ξέρεις πολύ καλά από μένα ότι στην τηλεόραση πρέπει να περιμένεις και να έχεις υπομονή και όταν έρθει κατάλληλη ώρα και κατάλληλη συνθήκη θα βγουν. Εγώ που έκανα την προσπάθειά μου με το που τελείωσα από το πανεπιστήμιο τα τέσσερα χρόνια δημοσιογραφίας, γιατί ήθελα να το σπουδάσω, δηλαδή δεν ήθελα ξαφνικά να βγω έτσι. Από εκεί πέρα μου δόθηκαν κάποιες ευκαιρίες, αλλά επειδή είναι λίγο περίεργος ο χώρος, το άφησα και προχώρησα παρακάτω. Πώς ήρθε, κάτι θέλεις να πεις Κώστα, συγγνώμη. Το Survivor στη ζωή σου. Εγώ έχω παρακολουθήσει τα Survivor όλου του κόσμου. Έχω πολύ τηλεόραση. Ναι, ναι. Γιατί. Επειδή είσαι σάικο με την τηλεόραση. Δεν είμαι σάικο. Είμαι σάικο με το αγωνιστικό κομμάτι κάποιων πραγμάτων. Δηλαδή, μου άρεσαν πάρα πολύ τα παιχνίδια χωρίς σύνορα. Τότε δεν ήμουν ενήλικας, δεν μπορούσα να πάω και είχα όνειρο κάποιος να πάω. Οπότε άρχισα σιγά σιγά και έβλεπα κάποια project τα οποία ήταν αγωνιστικά. Έτσι ξεκίνησα να βλέπω το Survivor σε όλες τις χώρες του κόσμου. Τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούσαν τα παιχνίδια. Άρα το είχες μελετήσει. Το είχα μελετήσει πάρα πολύ. Και γενικά το Survivor. Γιατί δεν πούλησα. Θεώρησα... Θέλω να πω ότι από το Twitter, ας πούμε, από τα σχόλια, δεν ήσουν και πιο συμπαθής. Όχι, είχα πάρα πολύ αρνητικά σχόλια στην αρχή, αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι ένα τηλεοπτικό προϊόν το οποίο πρέπει να σεβαστεί στην τηλεόραση και να ξέρεις ότι αυτό που κάνει, το κάνει για το καλό σου, ακόμα και την αρνητική εικόνα που βγάζει. Άρα εσύ για την δημοσιότητα και για να μπει σε αυτό το κομμάτι και για να παίξεις καλά το παιχνίδι, να το πω διαφορετικά, είπες εγώ θα το παίξω με κάθε κόστος. Όχι, δεν για να διαφοροποιηθώ, δηλαδή θα δείξω κάτι άλλο. Δεν κάνεις αυτό. Αρχικά τεστάρεις πρώτα απ' όλα τον εαυτό σου. Όταν μπαίνεις σε ένα παιχνίδι που έρχεσαι αντιμέτωπος με τις κάμερες και με άλλους συνανθρώπους σου, πρώτα τεστάρεις τον εαυτό σου και το κατά πόσο μπορείς εσύ να ανταπεξέλθεις σε δύσκολες συνθήκες. Είτε αυτές είναι ψυχολογικές, είτε αυτές είναι. Μπήκες με στρατηγική. Βέβαια, μπήκα με στρατηγική και από την πρώτη στιγμή. Σου, τι σκεφτόσου. Υπάρχουν συγκεκριμένοι τρόποι προσέγγισης κάποιων παικτών. Δηλαδή, το γεγονός ότι είσαι άντρας θα πρέπει να προσεγγίσεις τους άντρες. Είναι πολύ φυσιολογικό το ότι να ταιριάξεις με μια γυναίκα είναι πάρα πολύ δύσκολο σε ένα παιχνίδι. Γιατί ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν οι γυναίκες σε μια απλή σκέψη είναι λαβύρινθος. Ενώ οι άντρες στη σκέψη τους είναι πιο straight. Δηλαδή, λένε αυτό. Είσαι σίγουρος? Είμαι σίγουρος με βάση αυτό που αντιμετώπισα. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό εσένα πού σε βοήθησε? Με το γεγονός ότι πολύ πιο εύκολα προσεγγίζεις με απλά πράγματα οι άντρες μεταξύ μας όταν πούμε κάτι είναι αυτό. Οπότε, συμπαθούμε κάποιον, το συμπαθούμε. Δεν το συμπαθούμε. Άρα είπες να. Πάω να κάνω παρέα περισσότερο με τα γόρια, γιατί με τα γόρια έχουν μπλέξει. Γίνεται από μόνο του. Δηλαδή, εμείς ζήσαμε ένα μήνα σχεδόν πριν μπούμε στο παιχνίδι, δεν τους είδαμε πρώτη φορά στο παιχνίδι. Δηλαδή, τι εννοεί ζήσαμε ένα μήνα πριν? Δηλαδή, κάναμε τα casting, τα αγωνίσματα, τα ιατρικά, τα ξενοδοχεία. Δεν καταλαβαίνω, μπορείς να μου το εξηγήσεις, γιατί εγώ πρώτη φορά το ακούω αυτό. Ότι το casting. Καταρχήν, για να μπει στο παιχνίδι, δεν πας πρώτη μέρα, γεια σου, ήρθα, μπήκα στο παιχνίδι. Όχι, υπάρχει μια προεργασία ενός δύο. Αναγνωριστική, λέει. Ναι, περνά κάποια συγκεκριμένα casting γύρω στις 7-8 φορές από επιτροπές. Βέβαια, μαζί με τους υπόλοιπους. Κάτσε, δεν πήγε τελευταία στιγμή. Μάκης πήγε τελευταία στιγμή. Όχι, όχι, άλλο λέω. Να μας πει, εγώ τη φορά το ακούμε αυτό που λέει. Δεν μπαίνεις τελευταία στιγμή ποτέ. Υπάρχει μια διαδικασία που κάνεις αίτηση καταρχήν για να σε δούνε, να σε δοκιμάσουν και περνάς κάποια casting. Που σε κάθε casting αφαιρούνται κάποια άτομα. Εσύ στα αθλήματα πώς το πήγε? Πήγα. Μπορώ να σου πω ότι πήγα πάρα πολύ καλά. Και θα σου πω και κάτι. Ότι εγώ θεωρούμουν από τους πολύ πιο δυνατούς παίκτες στην αρχή του παιχνιδιού και τον τραυματισμό που είδατε εσείς δεν ήταν ακριβώς έτσι όπως ήταν. Γιατί αν το παρακολουθήσετε το τρέιλερ, το πρώτο τρέιλερ που έχει βγει το Survivor, το τρέιλερ με δείχνει να παίζω. Είμαι στο παιχνίδι και παίζω. Ενώ εσείς έχετε δει στο επεισόδιο ότι κάνω δύο πρώτα βήματα και πέφτω κάτω. Δεν τραυματίστηκες δηλαδή? Τραυματίστηκα. Απλά είχαν γυριστεί κάποια επεισόδια πριν. Είχαν γίνει κάποια παιχνίδια πριν, τα οποία τα συγκεκριμένα παιχνίδια είχαν κάποια δυσκολία όσο αφορά το κομμάτι του puzzle, του μυαλού, να το πω έτσι, στο συγκεκριμένο αγώνισμα, το οποίο δεν μπορούσαν να το κλείσουν κάποιοι παίκτες. Οπότε με το που γύρισε το επεισόδιο, γιατί όλοι σταμάταγαν μέχρι ένα σημείο, δεν ήταν εύκολο να λυθεί, το ξαναγυρίσαμε όλο το επεισόδιο από την αρχή. Ναι, ναι, έτσι έγινε. Και... Άρα δηλαδή κανείς δεν το έλυσε και εσύ το έλυσες? Ναι, υπήρχαν κάποια άτομα που το λύναμε. Ναι, δεν θέλω τώρα να επεκταθώ, γιατί δεν είναι σωστό. Αλλά θέλω να σου πω ότι γινόταν αυτό.
δυσκολία στο κομμάτι του παζλ. Μα ζήτησε συγγνώμη η παραγωγική, είπε ότι πρέπει να το ξαναγυρίσουμε το επεισόδιο. Εγώ ήμουν ο πρώτο παίκτη που έπαιξα και νίκησα στο Survivor. Δηλαδή, την πρώτη νίκη την είχε. Την πρώτη, εσύ. Εγώ, ναι, ναι. Μαζί με το... Αλλά δεν την είδαμε ποτέ εμεί. Ποτέ δεν την είδατε. Και ήμασταν τόσο χαρούμενοι με τα παιδιά, γιατί ξέρει, σαν μαχητέ, εμεί πηγαίναμε άγνωστοι και όλα αυτά και ήταν πολύ έντονο. Οπότε όταν μου ξαναζήτησαν να ξαναπάω να τρέξω από την εκκίνηση πάλι με τον Κώστα τον Κοκκινάκη, εμένα το σώμα μου ήταν ταλαιπωρημένο, ήδη είχα τρέξει. Ήταν έτσι το μέλλον, το σώμα μου ήταν πολύ. Γι' αυτό ο τραυματισμός ήταν ένα απλό γλίστριμα, δεν ήταν κάτι. Απλά με το που γλίστρισα, κατευθείαν η δικέφαλή μου, επειδή ήταν στην κλατάρα, επειδή ήταν τσιτωμένη και τραυματίστηκε. Κράτησε καιρό όμως, γιατί ναι, κράτησε, ακόμα δεν είμαι 100% καλά. Πέρα από τα σωματικά, αυτό που είδαμε εμείς από σένα ήταν η αλήθεια, δηλαδή είδαμε τον πάνω, είδαμε κάτι άλλο. Αυτό δεν το καταλαβαίνω, την αλήθεια είδαμε, ήταν ένας άλλος. Υποτίθεται εκεί πέρα μπορεί να λάβω λίγο.